Μες στη βάρκα, αγόρι μου! Εσύ είσαι γερός! Να φύγεις από εδώ! Φύγε από εδώ! Εσύ είσαι γερός! Εσύ είσαι γερός. Θέλω να ανέβω. Δεν βαρέθηκες. Κάθε χρόνο τα ίδια. Μετά τα περσινά θα βρω τον πελά μου. Πήγαμε. Λοιπόν, τουρκοκρατία, κρητική πολιτεία και φτάνουμε στα 1903 με την ίδρυση του Λευροκομείου. Από εδώ. Σωστή λοιπόν αυτές οι απίστευτες διαδόσεις γύρω από τη Σπιναλόγκα την ονόμασαν ντροπή του πολιτισμού, ακόμα και κόλλα. Και ρωτώ, γίνονται γάμοι στην κόλαση? Ακόμα και λεπροπαίδια. Ακόμη και λεπροπαίδια έκανα. Μην τους κατηγορούμε όμως. Ας λύσουμε εδώ. Ακόμη και στον Παράδεισο οι λεπροί. Ακόμα και στον Παράδεισο οι λεπροί θα προξενούσαν το πιο βαθύ ήκτο. Δίκιο έχω. Εδώ είσαι? Δίκιο έχω. Α, εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Δίκιο έχω. Δεν είναι τόπος αυτός για σένα. Εσύ είσαι γερός. Εγώ είμαι γερός! Εγώ είμαι γερός! Είμαι γερός εγώ. Πού είσαι? Τον εφέρανε! Τον εφέρανε!